Σου. Εντάξει, καλό είναι. Έχει τίποτα? Ένα σπιτικοτόρ, κύριε Φωτιά. Οι μπαταρίες είναι μέσα? Ναι. Α, ωραία, εντάξει. Όλα καλά είναι τότε. Έλα να βοηθήκει, ένας να βοηθήκει. Κύριε, είναι το γραφτό μου. Θα ψαρεύω αεροπλάνο στο τέλος. Το πεπρωμένο μου είναι αυτό, το γραφτό μου. Κάνε κράτη, κάνε κράτη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, καπετάνιο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σταριά. Και θα συνεχίσουμε, κύριε. Θα συνεχίσουμε ακάθεκτοι και ας πάθαμε ζημιά. Να μπω μέσα στο βίντεο. Συγγνώμη, το μετάλλιο το έχω. Το αμάξι, το αμάξι. Θα το πάρω. Ναι, με την αξία. Θα το πάρω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εντάξει, εγώ τελείωσα.